Η σκιά της στεγαστικής κρίσης είναι βαριά όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε δεκάδες ακόμα χώρες σε όλο τον κόσμο. Μάλιστα, έχει ξεκινήσει μια παγκόσμια πρωτοβουλία με κινητοποιήσεις και δράσεις για το δικαίωμα στην αξιοπρεπή προσιτή στέγη. Στην Αθήνα πραγματοποιήθηκε συγκέντρωση διαμαρτυρίας με μεγάλη συμμετοχή. Η Αναστασία Βαϊτσοπούλου ήταν εκεί με την κάμερα του Άτικα για το ρεπορτάζ. Το να έχουν όλοι οι πολίτες ένα κεραμίδι πάνω από το κεφάλι τους δεν είναι καθόλου δεδομένο σήμερα. Στο κέντρο της Αθήνας έγινε μια συμβολική κηδεία για την πρώτη κατοικία και μια σημαντική πορεία για το δικαίωμα σε αξιοπρεπή και οικονομικά προσβάσιμη στέγη. Στις Παγκόσμιες Μέρες Δράσης για την Κατοικία συμμετείχε και το κίνημα Γειτονιές για το δικαίωμα στη στέγη, μαζί με χιλιάδες πολίτες που βγήκαν στους δρόμους σε κάθε μήκος και πλάτος της γης. Πάνω από 90 κοινωνικά κινήματα σε 4 υπήρους έλαβαν μέρος στη μεγαλύτερη παγκόσμια κινητοποίηση στην ιστορία για το δικαίωμα στη στέγαση. Η Όλγα Νάση από τη Διεθνή Συμμαχία Κατοικιών, μία από τις οργανώσεις που πήρε την πρωτοβουλία στη Βαρκελόνη να διοργανώσει την παγκόσμια κινητοποίηση, τονίζει ότι η κατοικία δεν αποτελεί πλέον κοινωνικό αγαθό. Μόνο στην Ευρώπη είναι 1 εκατομμύριο οι άνθρωποι που ζουν στον δρόμο, οι νέοι που δεν βρίσκουν σπίτι. Και λείπει η προσφορά προσιτής κατοικίας. Μόνο ένα παγκόσμιο μέτωπο μπορεί να αντιμετωπίσει ένα παγκόσμιο κοινωνικό μαζικό ζήτημα. Η ενωτική πρωτοβουλία κατά των πληστηριασμών στηρίζει έμπρακτα τους χιλιάδες ανθρώπους που κινδυνεύουν να χάσουν το σπίτι τους από τη μία μέρα στην άλλη. Δεν υπάρχει καμία πρόνοια κοινωνικής κατοικίας, με αποτέλεσμα η κατοικία να αποτελεί πεδίο κερδοσκοπίας των φαντς. Είναι ξεκάθαρο ότι πρέπει να κατοχυρωθεί καταρχήν το ακατάσχετο της πρώτης κατοικίας για να μπορέσουν να σωθούν οι οικογένειες και δεύτερον να αρχίσει πλέον να εφαρμόζεται κοινωνική πολιτική για την κατοικία. Πιστεύουμε ότι τα μέτρα που λαμβάνονται δεν είναι ουσιαστικά, δεν λύνουν το πρόβλημα και ακριβώς επειδή είναι μερικά μπορεί να προκαλούν και προβλήματα. Όπως θα έχετε ακούσει αυτό ότι θα επιστρέφεται ένα ενίκιο, αν δεν υπάρξει ταυτόχρονα και ένας περιορισμός μέχρι πού μπορεί να αυξάνονται τα ενίκια, μπορεί να οδηγήσει ακόμα και σε αύξηση ενοικίων. Οι επιπτώσεις της στεγαστικής κρίσης είναι ήδη παραπάνω από εμφανείς. Πρωτοβουλίες όπως το Co-Hub διεκδικούν κενά κτίρια του δημοσίου για φθηνή, αξιοπρεπή και περιβαλλοντικά βιώσιμη κατοικία. Η παλιά λύση που ήταν η πατροπαράδοτη οικογένεια, η ιδιοκατοίκηση, έχει καταρρεύσει και ο μόνος τρόπος να βρεθούν νέες λύσεις να το προσπαθήσουμε συλλογικά. Εμείς αυτό που προτείνουμε ως Co-Hub είναι ο συνεταιρισμός, δηλαδή να ενώσουμε όλοι μαζί τις δυνάμεις για να αγοράσουμε ένα ακίνητο το οποίο βγαίνει για πάντα από την κερδοσκοπία και την αγορά. Τα ζητήματα της στέγης, της αστεγίας και της έβρεσης κατοικίας δεν αφορούν πλέον μόνο την πρωτεύουσα, αλλά κάθε σπιθαμή αυτής της χώρας. Με βάση έρευνα που ολοκληρώσαμε πριν από λίγους μήνες, 1 στους 3 δήμους έχει θέμα αστεγίας. Και νομίζω ότι σήμερα είμαστε εδώ για να πούμε φτάνει πια. Η κυρία Φοντερ Λάιεν σήμερα θα μετατρέψει 800 δις για τον πόλεμο και οι άνθρωποι στην Ευρώπη δεν έχουν σπίτι. Τέρμα. Το αίτημα των πολιτών είναι σπίτια για τους ανθρώπους, όχι για το κέρδος, και να γίνει η στέγαση κατοχυρωμένο δικαίωμα για όλες και όλους.